σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που μας θυμάται σήμερα με την παρουσία σας. Θα μιλήσουμε για το πιο πρόσφατο μυθιστόρημά μου, το δικό μας για πάντα, που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Κάκτος. Είμαι πολύ χαρούμενη, είμαι πολύ συγκινημένη, έχω λίγο τρακ. Δεν μου συμβαίνει συνήθως αυτό, αλλά εντάξει. Και έχω στην παρέα μου σήμερα δύο υπέροχα κορίτσια. Δεν είμαι προκατηλημένη, να ξέρετε, για κανένα λόγο. Η μία είναι η κόρη μου και η άλλη είναι η φίλη της κόρης μου. Οπότε τις διάλεξα εντελώς τυχαία, δεν ήταν... Έχω και μικρόφωνο δηλαδή. Τι κάνετε? Προσπάθησα να τις χρηματίσω, να μου πούνε τι θα με ρωτήσουν, αλλά δεν τα κατάφερα. Μετά πέρασα στη φάση του εκβιασμού, στην από εδώ την πλευρά, γιατί στην από εκεί υπάρχει μια, τέλος πάντων, μια αγάπη, τίποτα. Της είπα ότι θα την αφήσω μυστική 2-3 μέρες, πας και μου πει καμιά ερώτηση, ούτε και αυτό το κατάφερα. Ξέρει να μαγειρεύει. Μετά της είπα θα της κόψω το χαρτζηλίκι. Έχει χαρτζηλίκι από μόνη της. Οπότε, αφού δεν μπόρεσα να αποφύγω και δεν μπόρεσα να βρω ούτε σημειώσεις ούτε τέτοια πράγματα, θα υποστώ την ανάκριση που θα μου κάνει. Προτού όμως ξεκινήσουμε και για να σπάσουμε τον πάγο και για να το κάνουμε και λίγο πιο interactive, που λέγαμε και στο χωριό μας, έτσι, που μεγαλώσαμε, θα ήθελα να σκεφτείτε και να μου πείτε τι είναι για σας το για πάντα. Θα έρθω με το μικρόφωνο κοντά στην τραπέζι. Ναι, μη φοβάστε, δεν είναι. Ποιος είναι ο πιο θαραλέος? Μισό λεπτό. Θα πάω. Έχουμε καταρχήν ένα ποιητή στην παρέα μας, τον Γιώργο Φετζημελέκο. Οπότε θα ήθελες να μας πεις και εσύ τι είναι το για πάντα, γιατί σίγουρα νομίζω ότι θα μας δώσεις πολύ ποιητική έτσι. Μια ποιητική δουλειά. Καλησπέρα σας. Αντίθετα, θα πω το διαρκεί για μένα το για πάντα. Οπότε διαρκεί λίγο στη ζωή μας. Δεν είναι κάτι παραπάνω. Και αυτό από μια, ναι, δεν είναι λίγο παθολογικό και... αλλά πιστεύω ότι αν το συνειδητοποιήσουμε, ότι τότε είναι που μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά που κρυμμένα για πάντα και να δώσουμε όλα αυτά που υποσχετένα για πάντα. Σας ευχαριστώ. Υπάρχει κάποιος άλλος θαραλέος στην παρέα μας να πει τι είναι το για πάντα? Μην τρέχεστε. Δεν θα εξεταστώ στο σχολείο. Έλα, θα σου πω εγώ. Ωραία. Θα σου πω εγώ που δεν θα σου άρεσε όμως, γιατί δεν αισθάνομαι καθόλου ότι το για πάντα έχει κάποια υπόσταση. Οπότε, επειδή δεν είμαι καθόλου ρομαντική, θα σου πω ότι για πάντα δεν υπάρχει. Δηλαδή, το μόνο που υπάρχει για πάντα είναι η αλλαγή. Οπότε, για μένα το για πάντα σημαίνει ότι η αλλαγή υπάρχει πάντα και για πάντα. Ωραία, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Να ξέρετε, σήμερα στην παρέα μας, σίγουρα δεν είναι κανένας άλλος έτσι που θέλει να μιλήσει. Μη σπρώχνεστε, όλοι θα πάρετε. Προσπαθήσαμε να το συνδυάσουμε. Φέραμε λοιπόν μία ρομαντική, την Κάτια. Φέραμε μία πολύ ρομαντική, αυτή δεν γινόταν να μην έρθει. Και φέραμε και ένα παιδί της λογικής. Δεν ξέρω εγώ, γιατί δεν μου έχει μοιάσει αυτό το παιδί. Δεν ξέρω τι έκανα λάθος στη διαπαιδαγωγική. Είχες λάθος φίλες. Πέρα από μένα το παιδί. Σωστά. Η δεύτερη μαμά της όλας είναι να ξέρω. Λοιπόν, οπότε θα πάρω τη θέση μου δίπλα σε αυτά τα υπέροχα κορίτσια και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η συζήτηση. Συγχωρήστε μας λίγο τρακ, λίγο αυτό, λίγο άμα τα χάσουμε, λίγο... Δεν συμφωνούμε. Μα γιατί σας παρακολουθώ, δεν με καταλαβαίνετε. Ήθελε κάποιος να πει κάτι? Όχι, εντάξει.
ξεκινήσω, έχω να δηλώσω ότι προσφέρω θέση εργασίας για όποιον θέλει να διαβάσει τα βιβλία μαζί μου στη φάση της επιμέλειας. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Έχει πιάσει το τράκ. Έχει ικανοποιητικό μισθό, αν θέλετε, σας μαγειρεύει κιόλας. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να έχετε καβάντα χαρτομάτιλα, γιατί με αυτά που γράφει και τα διαβάζει συγκινείται μετά. Θέλω κι εγώ επιτέλους να το διαβάσω έναν άνθρωπο για αυτό το βιβλίο. Έχω ακούσει ότι είναι καλά. Ευχαριστώ. Αύριο θα έχει καλό φαγητό στο σπίτι, δεν θα μιλήσει. Η αλήθεια είναι ότι με το Ολγάκι, σε πολύ δύσκολες ώρες, κάτι ξημερώματα, κάτι νωρίς το πρωί, την πιέζω συνέχεια όταν έρχεται το βιβλίο από την πρώτη επιμέλεια, να κάτσουμε να το διαβάσουμε και να δούμε τι αλλαγές έχει, τι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, έρχεται με ένα πακέτο χαρτομάτιλα πάντοτε. Στο τέλος φέρνει και το ρολό της κουζίνας, γιατί δεν φτουράνε τα χαρτομάτιλα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχει ευχαριστηθεί ποτέ ένα βιβλίο να το διαβάσει σαν αναγνώστρια. Γιατί πάντα τρέχουμε, πάντα χρειάζεται. Μαμά, εδώ λείπει ένα κόμμα. Μαμά, εδώ λείπει μια ολόκληρη παράγραφος. Τι θα κάνουμε, τι αυτό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η θέση ισχύει. Όποιος θέλει μπορεί να στείλει βιογραφικό. Θα έχει πολύ καλή αρχή, να ξέρετε. Ξεκινήσω εγώ ρομαντικά. Για μένα το γιαπάντα είναι μια ιδέα που κρύβει την έννοια της ελπίδας, ότι κάτι δικό μας θα μένει ζωντανό, είτε είμαστε ζωντανοί είτε δεν είμαστε ζωντανοί. Και αυτό μπορεί να είναι μια σχέση με έναν άνθρωπο, ένα επίτευγμα, ένα συναίσθημα ή τέλος πάντων κάτι που αποτελεί κομμάτι μας. Πιστεύω ότι καλύπτει την ανάγκη μας να υπάρχουμε μέσα από κάτι που έχει αξία για μας. Και με την πίστη μας σε ένα για πάντα εξασφαλίζουμε ότι κάτι σίγουρα για το μέλλον μας, και καταπολεμούμε το πολύ ανθρώπινο φόβο της αβεβαιότητας. Αυτά θα έλεγα εγώ για το για πάντα. Για μένα, απ' την άλλη, το για πάντα είναι η κάθε στιγμή που ζούμε μέχρι την επόμενη. Εφόσον όλα αλλάζουν και τίποτα δεν παραμένει ίδιο για πάντα, το για πάντα είναι μέχρι αύριο, μέχρι τα επόμενα 5 λεπτά. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Οπότε είναι το τώρα μέχρι να ξαναλλάξει και να γίνει κάτι καινούριο το για πάντα. Βλέπετε τον συγγραφέα σε ποια άλλα προνόμια έχει δικό του μικρόφωνο και με το υπόλοιπο πάνελ. Για μένα ο χρόνος γενικά ήταν πάντοτε ένα πρόβλημα. Και πάντα κυνηγούσα τον χρόνο, δεν μου έφτανε ποτέ. Και λίγο ακόμα, και λίγο ακόμα. Και γιατί δεν έφτασε, και τέλειωσε και το Σαββατοκύριακο και θα πάμε αύριο στη δουλειά. Και τελειώνουν οι διακοπές. Αυτό λοιπόν το μυθιστόρημα στάθηκε η αφορμή να δώσω μία άλλη έννοια, να ορίσω διαφορετικά το χρόνο. Γιατί ο χρόνος άλλοτε συρρυκνώνεται και άλλοτε ανοίγει για το πώς θέλουμε εμείς να τον ορίσουμε. Και το δικό μου για πάντα έχει να κάνει με ανθρώπους, έχει να κάνει με στιγμές, έχει να κάνει με πράγματα που ζω, με πράγματα που σκέφτομαι, έχει να κάνει με το χτύπο της καρδιάς, έχει να κάνει με την ίδια τη ζωή. Και αυτό που αυτή τη στιγμή ζω και μοιράζομαι μαζί σας τώρα είναι ένα κομμάτι του δικού μου για πάντα. Ξεκινάμε την ανάλυση τώρα. Εγώ θα ήθελα αρχικά να σε ρωτήσω, επειδή βλέπουμε ότι οι δύο πρωταγωνιστές του βιβλίου, ο Άγγελος και η Μυρτώ, είναι δύο χαρακτήρες που ο καθένας έχει βιώσει τον πόνο, με διαφορετικό μεν τρόπο, αλλά και οι δύο έχουν πονέσει. Οπότε θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς τα τραυματικά βιώματα από κοινού πιστεύεις ότι μπορούν να ενώσουν δύο ανθρώπους και πώς στέκεται ο πόνος του παρελθόντος βιώματος, το οποίο αναβιώνεται καθημερινά, ώστε μέλο μιας διαπροσωπικής και πώς μέλο μιας ερωτικής σχέσης. Ο πόνος είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές όταν πονάμε συνειδητοποιούμε ότι είμαστε και ζωντανοί. Σίγουρα όλοι μας φέρουμε τραύματα της παιδικής, της εφηβικής ηλικίας, της κατοπινής, της ενήλικης μας ζωής
Αυτά λοιπόν τα τραύματα λειτουργούν και σαν ένα κομμάτι σοφίας μέσα μας, έτσι ώστε όταν θα έρθουμε σε επαφή με έναν άνθρωπο, είτε αυτός είναι φίλος, είτε είναι συνεργάτης, είτε είναι ερωτικός σύντροφος, είτε είναι ένας άνθρωπος που γνωρίσαμε στον δρόμο και τον είδαμε τυχαία, στιγμιαία για πολύ λίγο, τα τραύματά μας λοιπόν λειτουργούν σαν μαγνήτες και έλκουν κάποιον που μπορεί να έχει ένα αντίστοιχο τραύμα ή ένα τραύμα εντελώς διαφορετικό από το δικό μας. Με στόχο και σκοπό να μπορέσουμε, φέρνοντας στην επιφάνεια κάτι που ίσως έχουμε ξεχασμένο, να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε και αν αναλάβουμε και την ευθύνη να το θεραπεύσουμε. Οπότε, όταν δύο άνθρωποι έρχονται κοντά, τα τραύματά τους μπορεί να λειτουργήσουν θεραπευτικά, μπορεί καμιά φορά να λειτουργήσουν και σαν εμπόδιο. Όμως, αν ο καθένας μας πάει λίγο πιο πάνω από αυτό, λίγο πιο πάνω από το «ναι, εγώ έχω αυτή την πληγή και ματώνει συνέχεια και τι πρέπει να κάνω», αν αποφασίσω ότι θέλω να φύγω από αυτό, τότε ανοίγονται άλλοι δρόμοι μπροστά μου, όπως ανοίχτηκαν και για τον άνθρωπο και τον εαυτό. Τώρα που αναφερθήκαμε στα τραύματα, τα τραύματα των πρωταγωνιστών στο βιβλίο είναι αρκετά βαριά, για δικούς τους λόγους ο καθένας θα αισθάνεται έτσι. Εσύ πώς τα διαχειρίστηκες γράφοντας το βιβλίο? Εσύ πώς λες? Από αυτό που ξέρεις. Όλοι κοκλάμε, παιδιά, έπεσε πολύ κλάμα, δεν θα το κρύψω. Προσπάθησα όμως στον καθένα τους να έρθω με σεβασμό και να δω τι ήταν εκείνο που τους κρατούσε δέσμεους όλα αυτά τα χρόνια σε αυτό το τραύμα, γιατί γύρναγαν γύρω-γύρω από την πληγή που είχε ο καθένας και τελικά ποια ήταν η κινητήρια δύναμη για να τους βοηθήσει να βγουν έξω από αυτό και να το αφήσουν πίσω τους. Η επιθυμία μας να θεραπεύσουμε κάποια κομμάτια μας και στην προκειμένη ένα τραύμα μας, θεωρείς ότι είναι ένα προϊόν δύναμης και δυνατότητας για αυτοβελτίωση? Ξέρετε, τόσο που μιλάμε για τραύματα είναι θορυβός μας η χαντζαπλάστη. Θα πάρετε μετά σίγουρα η σημαντικότερη απόφαση να διαχειριστούμε κάτι που μας έχει πληγώσει είναι το πρώτο και το πιο σημαντικό βήμα. Και για να το καταφέρουμε αυτό χρειάζεται να μάθουμε καλύτερα τον εαυτό μας, άρα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία βγαίνουμε σοφότεροι, βγαίνουμε διαφορετικοί, βγαίνουμε άνθρωποι πιο κοντά στην ολότητά μας και πιο κοντά στην αλήθεια μας. Και τελικά τι υπερέχει, η λογική ή το συναίσθημα? Όχι που δεν θα ρώταγε. Η λογική ή το συναίσθημα. Αν με ρωτήσεις εμένα, θα βουτήξω την καρδιά στο συναίσθημα και θα σου πω συναίσθημα. Αλλά η ζωή δεν είναι ούτε άσπρο ούτε μαύρο, ούτε ναι ούτε όχι. Η ζωή είναι και λογική, είναι και συναίσθημα. Θεωρώ ότι το συναίσθημα είναι η φωτιά και η λογική είναι η υγείωση. Είναι αυτό που μας κρατάει σταθερά στη γη. Οπότε το ένα χρειάζεται να λειτουργεί αρμονικά με το άλλο. Και αν κάποτε υπερισχύει το ένα, μπορούμε σε κάποια άλλη περίπτωση να δώσουμε χώρο και έκφραση στο άλλο. Χωρίς συναίσθημα θεωρώ ότι είμαστε μισοί. Αλλά και χωρίς λογική νομίζω ότι πετάμε στα σύνορα. Οπότε κάτι ενδιάμεσο. Εντάξει, καμιά φορά που προβαλιάζουμε κιόλας, σε λακκούβες, σε χαλίκια, σε τέτοια. Αλλά και αυτό έχει την ομορφιά του, έχει τη δική του χάρη. Εγώ στο δικό μου ορισμό, όπως καταλάβετε, έδωσα πιο πολύ βαρύτητα στο συναίσθημα και κυρίως στην έννοια της ελπίδας. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω,
Αν θεωρείς ότι μπορεί η ελπίδα να μας σωθήσει να συνεχίσουμε ακόμα και μετά από τα χειρότερα βιώματα. Και από τον πλανήτη να βγάζει αυτή η ελπίδα. Θεωρώ ότι η ελπίδα είναι εκείνη η μαγική σκόνη που πασπαλίζουμε στις προσπάθειές μας, που πασπαλίζουμε στα όνειρά μας. Χρειάζεται να ελπίζουμε για το καλύτερο, για το διαφορετικό, για να μπορούμε να αγωνιζόμαστε και να βελτιωνόμαστε και να εξελισσόμαστε τελικά. Η ελπίδα είναι ίσως αυτή η εσωτερική φωνή που έχουμε μέσα μας και που ζητάει την εξέλιξή μας, ζητάει την αλλαγή μας και μας ξεκουνάει από τη στασιμότητα. Και τελικά η ελπίδα μπορεί να είναι μία λέξη που θα ακούσουμε, μπορεί να είναι ένα χαμόγελο που θα δούμε. Είναι εσωτερική, έρχεται από μέσα μας, αλλά πολλές φορές την ενισχύει και το περιβάλλον μας, την ενισχύουν και οι άνθρωποι που είναι δίπλα μας. Εγώ λοιπόν, κάνοντας τον αντίλογο, κλασικά, θα ρωτήσω, δεν είναι προτιμότερο όμως αυτή την ελπίδα να τη στηρίζουμε σε κάποιο εσωτερικό παράγοντα και όχι σε κάποιον εξωτερικό, όπως κάποιον άλλον άνθρωπο ή κάποια άλλη κατάσταση που μπορεί από στιγμή σε στιγμή να αλλάξει? Ναι, όλα χρειάζεται να ξεκινάνε από μέσα μας, γιατί έτσι ακριβώς όπως είπες, αν στηρίξουμε τα πάντα, αν στηρίξουμε τα πάντα σε κάποιον άλλον και αυτός ο άλλος φύγει, τότε θα μείνουμε χωρίς στήριγμα. Όμως, θεωρώ ότι οι άνθρωποι που βρίσκονται δίπλα μας πολλές φορές γίνονται καθρέφτες αυτού που εμείς έχουμε μέσα μας. Οπότε, είναι καλό να υπάρχουν τέτοιου είδους άνθρωποι γύρω μας για να μας ενισχύουν και να μας θυμίζουν αυτό που ξεχνάμε εμείς κάθε φορά. Και αφού μιλήσαμε τώρα για τους ανθρώπους γύρω μας, εγώ θα ρώταγα πώς μας επηρεάζει η δυσάρεστη παρουσία κάποιων ανθρώπων στη ζωή μας ή αντίστοιχα η απουσία τους. Υπάρχουν και αυτές οι σχέσεις, γιατί χρειάζεται να ανεβαίνει και η ακροαματικότητα στα επεισόδια της ζωής, παιδιά. Τα υπόλοιπα θα ήταν βαρετά. Αν δεν είχαμε έτσι και ένα τζέρτζελο, μια ίντριγκα, κάτι. Δεν γίνεται. Ναι, υπάρχουν δύσκολες σχέσεις. Υπάρχουν σχέσεις που έχουν αφήσει κάποιο αποτύπωμα πάνω μας. Αλλά ακόμα και αυτές οι σχέσεις είναι ένα μέρος της εξέλιξής μας. Είναι ένα απαραίτητο σκαλοπάτι που πρέπει να πατήσουμε για να ανακαλύψουμε τη δύναμή μας, να ανακαλύψουμε κάτι που είχαμε καλά κρυμμένο μέσα μας. Οπότε όλοι οι άνθρωποι λένε ότι ένας άνθρωπος που έρχεται στη ζωή μας είναι είτε μία ευλογία, είτε είναι ένα μάθημα. Οι δύσκολοι άνθρωποι λοιπόν πάντοτε μας προσφέρουν μαθήματα. Και αν δεν τα πάρουμε, θα ξανάρθουν και θα ξανάρθουν και θα ξανάρθουν, μέχρι να πάρουμε το μάθημα. Και σε συνέχεια της προηγούμενης ερώτησης, οι άνθρωποι στη ζωή μας, όσο είναι σημαντικοί άλλοι, πολύ συχνά μας κάνουν να σχηματίζουμε ταυτότητες που είναι δοτές. Δεν είναι δικές μας δηλαδή. Πώς ένας άνθρωπος μπορεί να καταλήξει αυτή την εικόνα, θεωρείς, και να σχηματίσει την αρχή την εικόνα του αυτού? Αναλαμβάνοντας την ευθύνη και παίρνοντας την απόφαση να μάθει καλύτερα τον εαυτό του. Να μάθει τελικά ποιος είναι. Είμαι αυτός ο άνθρωπος που μου λένε οι άλλοι. Είμαι απότομος, είμαι πολυσκεπτικός, είμαι έτσι, είμαι αλλιώς. Όταν αποφασίσουμε εμείς οι ίδιοι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, τότε σίγουρα αρχίζουμε και πετάμε δεξιά και αριστερά ταμπέλες που μας φορέθηκαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, χωρίς να το θέλουμε. Ακόμα όμως και αυτό, γιατί έχει να κάνει πάλι με την προηγούμενη ερώτησή σου, πάλι οι άνθρωποι
ακόμα και αν μας δώσουν μια ταυτότητα, η σημαντική μας άλλη, που δεν μας αναλογεί, δεν μας αντιστοιχεί, είναι και αυτό μια πρόκληση για να μάθουμε τον εαυτό μας καλύτερα. Για να θα έρθει ο χρόνος να το αποτινάξουμε από πάνω μας και να το βάλουμε, να κρεμάσουμε σε εμάς την ταπέλα που μας ανήκει. Σε όλο όμως αυτό, σε όλη αυτή τη διαδικασία, υπάρχει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο, τουλάχιστον που στη δική μου τη ζωή λειτουργήσε καταλυτικά, και αυτό είναι οι φίλοι. Είναι οι άνθρωποι που διαλέγουμε να έχουμε δίπλα μας και είναι οι άνθρωποι που με ένα χαμόγελο, με μια αλήθεια που θα μας πούν, με αυτό που θα μας καθρεφτίσουν, θα μας βοηθήσουν, θα είναι δίπλα μας, θα μας στηρίξουν και θα εξελιχθούμε. Και εμείς και εκείνοι. Είναι αμφίδρομο. Αυτό που είπες μόλις φαίνεται σίγουρα και στο βιβλίο, γιατί βλέπουμε τη σχέση της Μυρτούς και της Μαριλένας, της φίλης της. Ποια είναι λοιπόν η σπουδαιότητα της φιλίας για εσένα? Μαριλένα, βγαίνεις. Η σχέση της φιλίας, η σπουδαιότητα της φιλίας. Και λέω Μαριλένα, βγαίνεις. Μία ηρωίδα στο βιβλίο μου είναι η Μαριλένα. Η Μαριλένα είναι εδώ, ανάμεσά σας. Είναι η καλύτερη μου φίλη. Η οποία δεν έχει διαβάσει το βιβλίο και ξαφνιάστηκε. Η φιλία είναι κάτι πολύτιμο, είναι κάτι σπάνιο, είναι ένα θείο δώρο. Την οικογένειά μας δεν την έχουμε επιλέξει. Τους φίλους μας όμως τους επιλέγουμε και ίσως αυτό είναι που κάνει αυτή τη σχέση σπουδαία και πολύτιμη. Εγώ σε αυτή τη ζωή έχω την ευλογία να έχω πολλούς πολύτιμους, σημαντικούς φίλους. Και ανάμεσα στα μηνύματα που ήθελα να περάσω μέσα από το δικό μας για πάντα, είναι ότι κομμάτι του για πάντα θα είναι πάντοτε οι φίλοι καρδιάς, οι φίλοι που σε καταλαβαίνουν μόνο κοιτώντας στα μάτια ή και χωρίς να μιλάς, χωρίς να τους κοιτάς, καταλαβαίνουν τι είναι αυτό που σε απασχολεί, ποια είναι η χαρά σου, ποια είναι η λύπη σου. Και αυτό που εύχομαι είναι να έχετε όλοι τέτοιους φίλους δίπλα σας, γύρω σας, μέσα στην καρδιά σας. Λοιπόν, και τώρα, για να αποκτήσει λίγο suspense η βραδιά, έτσι, θα ανοίξω τυχαία το βιβλίο, θα διαβάσω μια σελίδα και θέλω να μας πεις πώς ένιωθες όταν έγραφες εκείνο το απόσπασμα. Μην με ρώταγες μόνο σε ποια σελίδα είναι και τι είπε αυτό, γιατί αυτό δεν θα το θυμάμαι. Στο τέλος, Όχι στο τέλος. Όχι, δεν άνοιξε στο τέλος. Σε ένα σκοτεινό σημείο της ψυχής υπάρχει ένα σαμποτέρ. Ονομάζεται ανασφάλεια. Τρυπώνει στο μυαλό σου και σε κυριεύει. Ελέγχει τη σκέψη σου, δοκιμάζει τις αντοχές σου, αμφισβητεί την αξία σου. Αν το ξεριζώσεις στα μικρά του, θα ζήσεις ευτυχισμένος. Αν όμως σε κάθε δυσκολία πορεύεσαι μαζί του, θα σε τσακίσει. Θα είναι η μάσκα που φοράς κάθε που λυγίζεις. Και είναι τόσο άδικο, γιατί δεν είναι τίποτε άλλο από ένα σαμποτέρ. Τότε μόνο, αν κοιτάξεις βαθιά μες στην ψυχή, αν ακούσεις την καρδιά σου να χτυπάει αληθινά, θα δεις πόσο ψεύτικη είναι η ανασφάλεια, πόσο χαοτική, πόσο μηδαμινή. Εμπρός, συνδέσου με την αλήθεια σου και πες το ξόρκι που θα διαλύσει αυτή τη μάσκα σε χιλιάδες κομμάτια που θα σκοτιστούν στον άνεμο της αγάπης. Αυτό το κομμάτι, γράφοντας το, ουσιαστικά είναι αυτό που έλεγε κάποτε η μαμά μου, τα λέω της νύχτης για να τα ακούει πεθερά. Είναι ουσιαστικά λόγια που έγραφα στον ίδιο μου τον εαυτό κάθε φορά που αισθάνομαι ανασφαλής, γιατί μην νομίζετε, ωραίες, όλες. Και τελικά είναι αυτή η υπενθύμηση ότι είμαστε κάτι πιο πάνω, κάτι περισσότερο από αυτό το σαμποτέρ. Οπότε κάθε φορά που ξέρουμε ποια είναι η δύναμή μας,
κάθε φορά που ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε και πού μπορούμε να φτάσουμε, αυτός ο σαμποτέρ πηγαίνει μέσα σε ένα ντουλάπι, χώνεται μέσα στο σκοτάδι και δεν βγαίνει. Τις φορές που νιώθουμε ευάλωτοι και αμφισβητούμε αυτή την δύναμη, τότε βγαίνει έξω, μας βγάζει τη γλώσσα του, μας κοροϊδεύει. Αυτό το κομμάτι έχει να κάνει καθαρά με λόγια που θα ήθελα εκείνη τη στιγμή να λέω εγώ στον εαυτό μου και τα έβαλα στο στόμα της ηρωίδας. Η ηρωίδα Μυρτώ είναι ενεργειακή θεραπεύτρια, να πούμε κάπου εδώ. Οπότε εγώ, ως παιδί της ψυχολογίας, θα ήθελα οπωσδήποτε να ρωτήσω αν θεωρείς ότι η θεραπεία είναι μόνο θέμα της επιστήμης ή αν μπορούμε να παρέμβουμε και με εναλλακτικούς τρόπους θεραπείας. Θεωρώ ότι η θεραπεία δεν έχει ταυτότητα. Όπως πριν λίγο είπαμε ότι η ζωή δεν έχει ναι και όχι, δεν έχει άσπρο και μαύρο, δεν έχει μόνο συναίσθημα ή μόνο λογική. Η θεραπεία έχει σίγουρα την επιστήμη μέσα της, αλλά έχει και εναλλακτικούς τρόπους. Έχει τρόπους που μας φέρνουν πιο κοντά στη φύση, μας φέρνουν πιο κοντά στην ενέργειά μας. Και η θεραπεία είναι τόσο πολύπλοκη και πολυδιάστατη και θεωρώ ότι είμαστε ευλογημένοι, γιατί ο καθένας μπορεί να διαλέξει αυτό που του κάνει το πιο καλό στην ψυχή του. Αυτό που τον φέρνει στο φως. Για μένα μπορεί να είναι οι ενεργειακές θεραπείες, για σένα μπορεί να είναι η ψυχοθεραπεία, για κάποιον άλλον μπορεί να είναι ο βελονισμός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι και όλα αυτά μαζί. Από τη στιγμή που θα νιώσουμε γαλήνη στην ψυχή μας με αυτό που κάνουμε και θα έρθουμε πιο κοντά στην αλήθεια μας, αυτός είναι και ο καλύτερος τρόπος της θεραπείας. Όμως η θεραπεία είναι πολλά πράγματα μαζί. Οπότε καλό είναι να δοκιμάζουμε και σας το λέει ένας άνθρωπος που δεν δοκιμάζει εύκολα. Καλό είναι να δοκιμάζουμε και ό,τι έρχεται πιο κοντά σε εμάς, που μας κάνει καλό, το κρατάμε και προχωράμε παρακάτω. Νομίζω συναντήναμε αρκετά. Είστε πάρα πολύ καλές, δεν μου φερθήκανε με το γάτι τα κορίτσια, μπορώ να πω. Ήταν εύκολες οι ερωτήσεις, είχα διαβάσει, δεν βάλανε τα αντισώς, οπότε εντάξει. Κινδυνεύεται η διαμονή μου, λέμε, γιατί το σημαίνει. Α, καλά, εντάξει, ναι, θα πήγαινε να μας έπαιρνε η Μαριλένα, δεν είναι. Το χαρτζηλίκ, δεν ξέρω. Καλά, όλα μαζί, ένας συνδυασμός. Εντάξει. Όχι, εσένα σε έχω στο απειρόβλητο. Εγώ είμαι σε έχω. Ακριβώς. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους που το απόψινό κυριακάτικο απόγευμά σας το μοιραστήκατε εδώ μαζί μας και που φτιάξατε ένα ακόμα κομμάτι από το δικό μου για πάντα, το γεμίσατε με αγάπη, με χαρά και με φως. Εύχομαι να έρχεστε πιο κοντά, κάθε μέρα να κάνετε ένα βήμα πιο κοντά στην πολυτιμότητά σας και πιο κοντά στην αλήθεια σας και να διαβάζετε βιβλία. Γενικώς είναι ωραία. Και να έρχεστε σε αυτό το πολύ υπέροχο και όμορφο χώρο, στο Ζάτοπε, γιατί είναι εξαιρετικός και έχει πολλά πράγματα να μας δώσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ με ενημερώνει η νεολαία από το control. Θέλετε να ρωτήσετε, έχετε κάποια ερώτηση που θέλετε να κάνετε? Βλέπετε, εγώ βιάστηκα να κλείσω το μικρό. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω. Βεβαίως, μισό λεπτό. Επειδή με μάλλον αυτό πολύ λόγο. Όχι, μια χαρά. Νομίζω δεν ακούγεται αυτό. Άνοιξε. Νομίζω ότι μάλλον δεν ακούγεται. Δώσ' το πιο δυνατό. Δώσ' μου αυτό, δεν πειράζει. Να πάρω το ξένο. Ήθελα απλά να σε ρωτήσω, ξεκινώντας από την εισήγηση των κοριτσιών για τον πόνο και το τραύμα, ήθελα ποια είναι η γνώμη σου λοιπόν για το τι αξίζει τον πόνο στη ζωή. Αυτό θα ήθελα να μου το πει.
στριμωχνόμαστε λίγο, αλλά η μάνα για να μας φέρει πονάει. Οπότε κάτι υπάρχει σε όλες μας σε όλα τα στάδια της ζωής μας και είναι κάτι που μας κάνει να νιώθουμε ότι ζούμε. Ωστόσο, αν αρχίσει ο πόνος να είναι καταστροφικός, δηλαδή να μην μας εξελίξει, τότε χρειάζεται κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια λεπτή γραμμή αυτή που διαφορίζει το πότε ο πόνος είναι λειτουργικός από το πότε γίνεται καταστροφικός για εμάς. Και εκεί είναι που έρχονται οι πάσης φύσεως θεραπείες για να μας απαλλάξουν από ένα πόνο που δεν μας εξυπηρετεί πια και θα βρούμε άλλο στην πορεία. Δεν χανόμαστε, νομίζω. Αξίζουν όλα τα πράγματα, τον πόνο, λοιπόν. Αξίζουν αυτά που θα μας εξελίξουν. Αυτό με έκανε. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να ρωτήσει? Τώρα που έχουμε το μικρόφωνο στο κοινό, παιδιά. Τώρα αυτό δουλεύει. Ναι. Θέλετε? Θέλετε. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Κάθε επιτυχία εδώ στην αγαπημένη μου τη χαρά, τώρα το Χρονότηλο. Τι στάθηκε αφορμή για να γράψεις αυτό το βιβλίο? Ήταν κάποιο γεγονός το οποίο σε όθησε, ήταν η εσωτερική σου παρακίνηση, ήθελες να μιλήσεις για κάτι προσωπικό? Περισσότερο αυτό που ήθελα να διαχειριστώ με αυτή την ιστορία ήταν η έννοια του χρόνου. Ο χρόνος είναι κάτι δύσκολο για μένα, δεν μου φτάνει. Για όλους μας νομίζω. Και στη διαδικασία, μάλλον σε όλη αυτή την πορεία για να μπορέσω να διαχειριστώ εγώ τον χρόνο και να τον φέρω στα μέτρα μου και όχι να με εξουσιάζει εκείνος, ήθελα να φτιάξω μια ιστορία που να έχει σαν άξονά της το να επικεντρωνόμαστε στο τώρα, το να ζούμε το τώρα. Αλλά εντάξει, έπρεπε να βάλω και άλλα στοιχεία μέσα, οπότε είχε... Γιατί το ξεχνάμε το τώρα. Ακριβώς. Και το βιβλίο μας έδωσε μεγάλη αφορμή και κίνητρο να εστιάσουμε και να το απολαύσουμε. Ευχαριστώ πολύ, Άννη. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας. Και πες μας ακόμα μια ερώτηση που έχω να κάνω. Πες μου τι σε εξητάρει και γράφεις. Οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένα τραγούδι, μπορεί να είναι μια σκηνή που βίωσα στον δρόμο προς το γραφείο ή που πηγαίνω ή περπατώντας ή οτιδήποτε. Είναι το άνοιγμα της ψυχής μου προς τα έξω το γράψω. Αυτό. Και πολλές φορές έχω παρατηρήσει και έχω πιάσει τον εαυτό μου όταν θέλω να πω κάτι, να προτιμώ να το γράψω παρά να το πω. Αυτό είναι η κατάσταση της ψυχής. Πώς νιώθεις εκείνη τη στιγμή που γράφεις? Ελεύθερη. Έχει και κύριε εδώ να Βεβαίως, ναι. Δεν χρειάζεται. Θέλω να σε ρωτήσω απλά, αν ο πόνος σε έχει κάνει πιο δυνατή. Ναι. Θέλοντας και εμείς. Πολλές φορές δεν ήθελα, να τα λέμε και αυτά. Γιατί συνήθως ο πόνος μακριά μας κάνει δυνατούς. Ναι. Αλλά είναι όπως είπαμε, αυτή η δύναμη θεωρώ όμως ότι δεν είναι μόνο το προϊόν του πόνου. Η δύναμη είναι και η συμπαράσταση που έχουμε από ανθρώπους που υπάρχουν γύρω μας. Στον πόνο δεν είσαι μόνος συνήθως. Στον πόνο είσαι συνήθως μόνος, οι άλλοι είναι απ' έξω. Εντάξει, αλλά ξέρεις τι, όταν υπάρχει ένας άνθρωπος δίπλα σου που θα πονέσει, θα τα κρίσει μαζί σου, μπορεί να μην καταλαβαίνει το 100%, να μην το βιώνει όπως εσύ, αλλά βιώνει και αυτό το εισπράττεις, οπότε νομίζω ότι... Είναι καλύτερα να πονάς με παρέα, δηλαδή. Ναι, είναι καλύτερα να πονάς με παρέα και να γελάς με παρέα. Να πονάς με θα πονάς. Ναι, και να τρως με παρέα και να γλεντάς με παρέα. Όλα γενικά με παρέα είναι πιο ωραία. αφήσεις και το σεφτήρι σου και να τα ακούσει και κάποιος. Ακριβώς, μα ναι, γι' αυτό. Έχετε κάτι άλλο? Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο? Τώρα που γύριζε, παιδιά.
αφού δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Έλα πιο δυνατά, αφού ακούμε τώρα, δεν χρειάζεται. Όχι, μετά που έχετε τώρα. Α, ναι, εντάξει, ορίστε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάνατε αυτή τη βραδιά ακόμα πιο όμορφη. Να είστε καλά και να είμαστε καλά και να ανταμώνουμε, να φτιάχνουμε περισσότερες στιγμές από το δικό μας για πάντα. Και εσύ να έχεις πάντα έμπνευση και να